Ζήτησες να με δεις απόψε. Σ' ακούω. Πάνε 3 χρόνια από εκείνη τη νύχτα. Και δεν έχει πέρασει μέρα να μην αναρωτηθώ. Γιατί? Γιατί το κάνατε αυτό? Σε ακούω. Λοιπόν, η συσκευή τους έχει παρόμοια χαρακτηριστικά με τη δική μας. Έχουν βελτιώσει λίγο την κίνηση σε σχέση με το προηγούμενο τους μοντέλο και θα βγουν στην αγορά 2 εβδομάδες μετά από εμάς. Αυτά σχετικά με τη συσκευή, δεν έχω κάτι αξιοσημείωτο. Υπάρχει ένα σοβαρό πρόβλημα όμως. Δηλαδή, ποιο είναι αυτό? Με κάποιο τρόπο έχουν εικόνα από τα οικονομικά μας. Γνωρίζουν ότι φοροδιαφεύγουμε. Δεν μπορούν να μας κάνουν κάτι. Είναι όλα κανονισμένα. Έχω ανθρώπους στην κυβέρνηση που θα μπλοκάρουν τους ελέγχους. Δεν μπορούμε να εξαρτώμαστε σε τέτοιο βαθμό από κανένα. Όπως ξέρεις και εσύ, τα ποσά που έχουμε αποκρύψει είναι τεράστια. Οπότε και το πρόβλημα θα είναι ανάλογο. Πρέπει να κάνουμε κάτι σύντομα. Μετά τις γιορτές, θα μεταφέρουμε τα χρήματα στις θυγατρικές μας στο εξωτερικό. Δραστηριοποιούμαστε πλέον σε όλο τον κόσμο. Δεν θα μείνουμε να φορολογούμαστε εδώ. Λοιπόν, σε κλείνω. Έχω δεύτερη γραμμή. Τα λέμε. Γεια σου, Στέφανε. Τι κάνεις? Όλα καλά. Πήρα να σου υπενθυμίσω το παιχνίδι μας απόψε το βράδυ. Ναι, το θυμάμαι. 11 η ώρα, σωστά? Ναι, σωστά. Τα λέμε απόψε λοιπόν. Καλή συνέχεια. Γεια σου, Στέφανε. Κύριε Δερβή, παρακαλείστε όποτε μπορέσετε να μεταβείτε στον όροφο δοκιμών. Ευχαριστώ. Έρχομαι τώρα. Πού βρισκόσασταν μεταξύ 11 μετά μεσημβρίας και 3 προ-μεσημβρίας τη νύχτα που πέρασε? Στο σπίτι μου. Και τι κάνατε ακριβώς εκείνη την ώρα? Έπαιζα πόκερ. Με ποιον παίζατε πόκερ? Με τους φίλους μου. Τα ονόματά τους? Τοποθέτησε τον αισθητήρα νευρικού συστήματος.
Οι υφές είναι καλές. Κλείδωσέ μου ένα λεπτό η υποχρεωτική σύνδεση να δω αν λειτουργεί σωστά. Υπάρχει ένα πρόβλημα με τη βλάστηση όμως. Τα γραφικά πάντως είναι καταπληκτικά. Λοιπόν, Μέσα. Τι έχεις? αυτά. Λυπάμαι. Γεια σου. Ήσουν από το πανεπιστήμιο καλός στο πόκερ, Γιάννη. Και συνεχίζεις από ό,τι βλέπω. Μπα, δεν ασχολούμαι πια. Δουλειά πολύ, ταξίδια. Έχεις καλές απολαβές τουλάχιστον. Δεν έχω παράπονο. Είσαι στην INS, σωστά. Είμαι ο κύριος μέτοχος. Σωστά. Φαινόταν από τότε θα έχει μια λαμπρή καριέρα στη ζωή σου. Βέβαια δεν ξέρω αν προλαβαίνει να ασχοληθεί με τίποτα άλλο εκτός από τη δουλειά. Αλλά φανταστώ δεν έχει και πολύ χρόνο να το σκεφτεί. Έχεις δίκιο. Εσύ έχεις πολύ ελεύθερο χρόνο και εγώ μπορώ να ικανοποιήσω όλες μου τις επιθυμίες. Θα κρατήσω το δεύτερο, νομίζω. Άρα ικανοποιούνται ποτέ. Όσο και να έχει κάνει, πάντα θέλει κάτι παραπάνω. Ανθρώπινη ματαιοδοξία. Κράτα τις φιλοσοφίες περί ματαιοδοξίας ή πράσινα λόγα. Εγώ μπορώ και εσύ όχι. Αποδείξου το. Ελάτε, παιδιά, ας χαλαρώσουμε λίγο. Συναντηθήκαμε για να παίξουμε και να περάσουμε καλά. Παίζετε συχνά πόκερ? Εμείς σχεδόν κάθε εβδομάδα οργανώνουμε ένα παιχνίδι τρεις μας. Μας αρέσει η privacy εδώ. Μπορούμε να παίξουμε, να μιλήσουμε ελεύθερα. Ξέρεις, παρακολουθεί τα πάντα πλέον. Ναι, μόνο τα δωμάτια τζόγου και πορνόδια θα έχουν πλέον privacy. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε λίγο. Τα βλέπω. Μέσα. Ωραία. Να το κρατήσουμε χαμηλά, έτσι, παιδιά. Μιλάει για τον εαυτό σου. Αν δεν έχει φίλο, μπορεί να βγει, αγαπητέ. Λοιπόν, οκ, εγώ είμαι τσεκ. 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 Να το κρατήσουμε χαμηλά, Βέβαια. Όταν βγάζει $100,000 το μήνα, τα 1.000 είναι λίγα. Όπως νομίζεις. Παιδιά, χαλαρώστε λίγο. Ο καθένας παίζει και ποντάρει όπως θέλει. Εγώ μιλάω. Ναι. Κάνω call. Στέφανε, σαν δεν σε φοβάμαι. Και εσύ νομίζω ότι την μπλοφάρεις. Εγώ είμαι έξω. Εγώ θα τα δω. Εγώ είμαι πάσο. Τσεκ.
Θα σε δω, Βαγγέλη. Τα βλέπω. Λοιπόν, θα μας δείξεις τα φύλλα σου ή να τα πάρω από τώρα? Θα δείξω τα φύλλα μου. Πάσου. Η αλήθεια είναι ότι μου είχε φάνει περίεργο ότι κέρδιζα συνέχεια. Αλλά νόμιζα ότι ήμουν τυχερός εκείνο το βράδυ. Όλες οι παρτίδες ήταν στημένες. Όχι όλες. Μην ξεχνάς ότι δεν μπορούσαμε να στήσουμε τίποτα εκεί. Μπορούσαμε μόνο να πάμε πάσο ενώ κερδίζαμε. Οκ, stop. Νομίζω πρέπει να βάλουμε χρονοδιάγραμμα. Νομίζω ότι θα το σκάσω για μερικά ψωροχιλιάρικα που σου πειρά. Οκ. Τότε γιατί να μην βάλουμε, δεν αλλάζει κάτι. Μία ώρα. Δεν έχω πρόβλημα. Το πιο πιθανό είναι ότι σε μία ώρα θα έχω περισσότερα από τα χρήματα στο λογαριασμό μου. Καλά, μην βάζει στοίχημα. Ευχαριστημένος. Γιάννη, άκουσα με πάρα πολύ προσεκτικά, γιατί η έκβαση τη κατάσταση από εδώ και πέρα είναι άμεσα συνδεδεμένη με την ασφάλειά σου. Είμαστε κλειδωμένοι σε μία ώρα υποχρεωτική σύνδεση και δεν μπορεί κανεί να αποχωρήσει από αυτό το δωμάτιο, εκτό αν τον αποσυνδέσουν λόγω επίγουσα ανάγκη. Πράγμα αμφίβολο για σένα, γιατί είσαι μόνο στο σπίτι. Το έχουμε τσεκάρει. Μέσα στην επόμενη ώρα θα αποσπάσουμε το μεγαλύτερο κομμάτι τη περιουσία τη εταιρεία στην οποία είσαι κύριο μέτοχο, εκμεταλλευόμενη την πρόσβαση που έχει στον κύριο λογαριασμό τη. Έγινε κατανοητό. Τι είδους αστείο είναι αυτό? Δεν έχετε δυνατότητα ούτε καν να με ακουμπήσετε εδώ πέρα που βρισκόμαστε. Εκτός αυτού, είστε κι εσείς μπλοκαρισμένοι στο δωμάτιο για την επόμενη ώρα. Ναι, είναι αλήθεια. Εδώ μέσα δεν μπορούμε να σε αγγίξουμε. Κοίξ όμως, σε λίγο γενικά μου θα με αποσυνδέσει. Αντιλαμβάνεσαι τι σημαίνει αυτό. Εάν αυτό είναι φάρσα, είναι πολύ κακόγουστη. Σας συμβουλεύω να το σταματήσετε. Καταλαβαίνω ότι σου ήρθε λίγο ξαφνικό, όμως δεν είναι φάρσα. Όσο πιο γρήγορα προσαρμοστείς και συνεργαστείς, τόσο και εμείς θα μπορούμε να εγγυηθούμε την ασφαλεία σου. Θα ζητήσω ηχητική σύνδεση αργότερα. Τα λέμε έξω.
Παντελής κατευθύνεται προς το σπίτι σου. Είναι η στιγμή που πρέπει να πάρεις μια εξαιρετικά σημαντική απόφαση. Υπάρχουν δύο σενάρια. Σενάριο πρώτο, μας δίνεις τους κωδικούς των τραπεζικών λογαριασμών της INS, τους αλαφρύνουμε κατά μερικά εκατομμύρια, αφήνουμε τους δικούς σου λογαριασμούς ανέπαφους και όλα καλά. Σενάριο δεύτερο, δεν συνεργάζεσαι, ο Παντελής χακάρει την πόρτα σου, σου κάνει μια ένεση γλυκονικού ασβεστίου και πεθαίνεις από ανακοπή καρδιάς. Για να γίνει η μεταφορά θα χρειαστούμε ένα τέταρτο. Μέχρι τότε μπορείς να αποφασίσεις. Αν περάσουμε το χρόνο, προχωράμε αυτόματο στο σενάριο 2. Είναι δυνατόν? Τι νόημα έχει όλο αυτό? Δεν υπάρχει τρόπος να κρύψετε τη μεταφορά. Όλοι οι λογαριασμοί ελέγχονται πλέον. Ξανασκεφτείτε τη βλαγιά που πάνε να κάνετε. Κι εγώ από μέρος μου θα ξεχάσω τα πάντα. Στέφανα, είμαι έξω από το σπίτι. Χρειάζομαι το κωδικό. Ξεκινάω παράλληλα να Παραβιάζω την πόρτα σε περίπτωση που δεν συνεργαστεί. Δεν θα μου πάρει και πολύ. Έχεις ακριβώς 9 λεπτά να αποφασίσεις τι θα γίνει από εδώ και πέρα. Όπως άκουσες, ο Παντελής σε λίγο θα βρίσκεται μες στο σπίτι σου. Σε ακούμε με μεγάλη προσοχή. Έχετε χάσει τα λογικά σας. Δεν μπορεί να δουλέψει όλο αυτό. Έχεις ακόμα ελάχιστο χρόνο για να πάρεις σωστή απόφαση για αίσιο τέλος. Από εκεί πέρα μπαίνει μέσα μόνο για να σου αφαιρέσει τη ζωή. Παντελή, που φτάνουμε? Θέλω περίπου 5 λεπτά ακόμα. Όπως άκουσες, άσχημα τα νέα. Όταν μπει ο Παντελής μέσα θα είναι αργά για τράπεζα και μεταφορά. Θα μπει για να σκοτώσει. Κρατάς την τύχη σου αποκλειστικά στα χέρια σου. Τέλος χρόνου. Παντελή, μπαίνεις μέσα, κάνεις την αίρεση και φεύγεις. «33, 47, 98». Αυτός είναι ο κωδικός εισόδου. Αν δεν μας είχες δώσει τον κωδικό εισόδου για το σπίτι σου, η ιστορία θα είχε πάρει άλλη τροπή. Δεν είχαμε τα μέσα να παραβιάσουμε την πόρτα, καθώς η τεχνολογία ασφαλείας που διέθετε ήταν άγνωστη προς εμάς. Και εκεί ήταν που ρισκάραμε περισσότερο. Αν δεν καταφέρναμε να μπούμε στο σπίτι σου, εκτός του ότι όλο το εγχείρημα θα είχε αποτύχει, δεν θα μπορούσαμε να διαγράψουμε συνομιλίες και ψηφιακά ίχνη. Οπότε ουσιαστικά ήμασταν τελειωμένοι. Σοφή επιλογή. Πραγματικά. Παντελή, άκουσες? 33 47 98. Κωδικός για να μπει στο σπίτι. Είμαι μέσα στο σπίτι. Στέφανε, χρειάζομαι τον κωδικό της τράπεζας. Γιάννη, θέλουμε τον κωδικό της τράπεζας. GH KL 48 25 97 82.
Plaza Standards and Royals 24ωρη VIP εξυπηρέτηση. Πώς μπορώ να σας εξυπηρετήσω? Γεια σας. Μπορώ να με συνδέσετε με τον διευθυντή, παρακαλώ. Το όνομά σας, παρακαλώ. Γιάννης Δελβής. Μισό λεπτό, σας συνδέω. Κύριε Δερβή, πώς μπορώ να σας εξυπηρετήσω, παρακαλώ? Έλα. Λίγα λεπτά πριν έγινε μια μεταφορά από το λογαριασμό μου της INS. Πες μου, σε παρακαλώ, σε ποιον ανήκει ο λογαριασμός που έγινε η μεταφορά. Μισό λεπτάκι, δώστε μου, παρακαλώ. Αυτός ο λογαριασμός ανήκει στο Υπουργείο Οικονομικών, ΔΟΗ. Σε ποιον? Κρατικός λογαριασμός είναι, στο Ελληνικό Δημόσιο. Ελληνική Δημοκρατία. Στα δικαστήρια οδηγούνται να καταθέσουν οι επικεφαλείς της διοίκησης της INS για τη διευκρίνηση οικονομικής κατάστασης της εταιρείας, καθώς έγινε μια μεταφορά ενός υπέρογκου ποσού υπέρ του ελληνικού δημοσίου από την ίδια την εταιρεία. Το Υπουργείο Οικονομικών προγραμματίζει φορολογικό έλεγχο με κλιμάκιο στα γραφεία της INS για τη διαλεύκανση της υπόθεσης, καθώς φαίνεται ότι το ποσό δεν προκύπτει από τα δηλωθέντα έσοδα της εταιρείας. Η INS από την πλευρά της ζητάει συμψηφισμό και επιστροφή του υπόλοιπου ποσού και υποδεικνύει 3 άτομα τα οποία υποστηρίζει ότι εμπλέκονται στην παράνομη μεταφορά. Ελεγχόμενη πτώχευση προβλέπει ο Υπουργός Οικονομικών, καθώς με μια πρώτη ματιά οι φορολογικές παραβάσεις ξεπερνούν τα 150 εκατομμύρια δολάρια. Το σίγουρο είναι πως στην παρούσα στιγμή η εταιρεία φαίνεται να βρίσκεται σε πάυση των δραστηριοτήτων της έως ότου ξεκαθαριστεί η υπόθεση, καθώς το ποσό μεταφοράς ήταν το συνολικό οικονομικό δυναμικό της εταιρείας. Ο αρχηγός της εξωματικής αντιπολίτευσης μίλησε για σκάνδαλο και διαπλεκόμενα συμφέροντα με την ίδια την κυβέρνηση, εφόσον οι προγραμματισμένοι έλεγχοι δεν είχαν γίνει ποτέ, με συνέπεια να υπάρχει ελεύθερο πεδίο φοροδιαφυγής στον υπέρτατο βαθμό. Αναγκάστηκαν να κάνουν έλεγχο λόγω του τελευταίου γεγονότος. Αναγνωρίζεις αυτόν τον άνθρωπο? Ναι, είμαστε συμφοιτητές. Πότε ήταν η τελευταία φορά που τον είδες? Νομίζω πολλά χρόνια. Νομίζω πριν 15 χρόνια. Μπορεί και από το πανεπιστήμιο. Ναι, πριν 15 χρόνια. Με ποιον παίζατε πόκερ? Παντελής Βλέζος, Στέφανος Πολίτης και εγώ. Οι άλλοι δύο ομολόγησαν. Αχα. Θα πάρει πολύ ώρα αυτό γιατί έχω και μια δουλειά. Γιατί όμως? Γιατί να το κάνεις αυτό? Τι κέρδισες? Γνωρίζεις αυτή τη γυναίκα? Ναι. Δουλεύαμε μαζί. Μα πώς? Είναι η γυναίκα μου, Γιάννη. Πριν από 15 χρόνια χτύπησε κρίση στην Ελλάδα. Δούλευε μαζί σου τότε, στην INS. Ήσασταν και οι δύο υψηλόβαθμα στελέχη. Η εταιρεία έπρεπε να πωλήσει έναν από τους δυο σας, λόγω των υψηλών μισθών σας. Ήξερες ότι δεν είσαι στο ύψος των περιστάσεων, οπότε αποφάσισες να απαλλαγείς μια και καλή από αυτήν. Υπεξαίρεσες για λογαριασμό της από την εταιρεία $1 εκατομμύριο και την υπέδειξες ως μοναδική ενοχό στους ανωτέρους. Η αναδικάστηκε και καταδικάστηκε σε δεκαετή κάθυρξη. Ενώ εσύ, με τη βοήθεια των ανωτέρων σου, ανέβηκες στο υψηλότερο βάθρο των αξιώσεων και εν τέλει έγινες ο κύριος μέτοχος της εταιρείας. Πήγαινε στο σπίτι σου, Γιάννη. Είναι παραμονή Χριστουγέννων απόψε. Ας μην πικραίνουμε άλλο τις καρδιές μας. Μου έδωσες να σηκώσω ένα τεράστιο βάρος. Με ανάγκασες να ζήσω χωρίς τον άνθρωπό μου για 10 ολόκληρα χρόνια. Γι' αυτό και εγώ σε ανάγκασα να ζήσεις χωρίς την εταιρεία σου. Αν το σκεφτείς εξ αρχής, δεν άξιζες τη θέση που βρισκόσουν. Έκτισες την αυτοκρατορία σου καταστρέφοντας την οικογένειά μου. Έχεις αρκετά χρήματα να ζήσεις μια καλή ζωή. Πες πως πλήρωσες το λάθος σου και ξέχνα αυτή την ιστορία για πάντα. Ο Γιάννης έφυγε και γύρισε σπίτι του, έχοντας πάρει πλέον τις απαντήσεις του για το τι έγινε εκείνο το βράδυ του Δεκέμβρη του 2021. Η αλήθεια όμως είναι ότι η πραγματικότητα δεν είναι και τόσο ρομαντική. Η εκδίκηση ίσως για μένα να ήταν αρκετή για να ρισκάρω τα πάντα εκείνο το βράδυ. Όχι όμως για τον Βαγγέλη και τον Παντελή. Waiting to come
Mr. Politis, hello. Please, have a seat. Thank you. Mr. Politis, I've turned off all the cameras in the room. Everything that is said here today will stay between you and me. In our conversation the other day, you mentioned that you have found a way to take down my biggest market competitor, INS. And following a council I had with my most trusted associates, we've decided that we will give you $12 million if you manage to do what you claim. So I'm all ears. You're a criminal, hiding in a corner like an animal, waiting to come out for the kill. I got nowhere to hide, like an enemy. You know every weakness in my armory. Gonna take me down for the thrill. Yeah, I'm losing my mind. I'm going crazy. I'm going crazy for you. You run around in circles, girl, you never get enough. You're gonna steal my love. I'm holding my defenses, but I know I'm not that tough. You're gonna steal my love. You're a criminal. You came into my world just like a wrecking ball. Now I can feel the walls coming down. Σωστά. Φαινόταν από τότε θα έχεις μια λαμπρή καριέρα. Σωστά. Φαινόταν από τότε θα έχεις μια λαμπρή καριέρα. Θυμάμαι Γιάννη ότι από το πανεπιστήμιο έσαι να κάνω στο πόκερ. Δεν πήγα πανεπιστήμιο. Άρα ικανοποιούνται ποτέ. Όσο και να έχει κάνει. Φιλοσοφίες περί ματαιοδοξίας και πράσινα άλογα. Κράτα τις φιλοδοξίες. Τις φιλοδοξίες. Πάμε. Κράτα τις φιλοσοφίες περί ματαιοδοξίας και πράσινα άλογα. Εσύ μπορείς. Κι εγώ όχι. Κάτω. Δεν άνοιξε φίλε το φως. Δεν ανάβει, φίλε. Τι έχεις. Αυτά. Λυπάμαι. Πολύ γρήγορο ήταν. Είσαι κύριος μέτοχος. Τώρα θα αποσπάσουμε το μεγαλύτερο μέρος της περιουσίας της εταιρείας. Ρε φίλε, το μεγαλύτερο κομμάτι της περιουσίας της εταιρείας. Ρε φίλε. Δεν μπορώ. Είμαι μέσα. Είμαι μέσα. Όχι. Είμαι μέσα. Είμαι μέσα στο σπίτι. Δεν έχετε τη δυνατότητα να ακουμπήσετε εδώ πέρα που βρισκόμαστε.